Μόνο εσένα θα αγαπάω και τα αστέρια. Μόνο στο Θεό του έρωτα θα υπακούω. Ρωμαίο, δεν είναι κατάσταση αυτή. Είσαι καψούρης. Τι Βάλτιε, δεν με καταλαβαίνεις. Στο είπα. Όλοι έχουν καλώδια και αυτή καρδιά. Τι κατάσταση αυτή όμως. Κάνουμε όλα τα πάρτι φέτος. Την αγαπάω τη Βάλτιε. Την αγαπάς. Την αγαπάω με όλη μου την καρδιά τη Βάλτιε. Είναι καταραμένη γενιά. Δεν με νοιάζουν οι κατάρες, με νοιάζει ο έρωτας. Έχουμε θανάσιμη έξτρα. Βαρέθηκα, πάω για κατόρημα. Εμένα με θυμάσαι ρε πούστη. Σήκω πάνω ρε. Ρομπέρτο. Σήκω πάνω ρε. Συγχώρεσέ με Ρομπέρτο. Σίγουρα θα σε σκοτώσω ρε. Συγχώρεσέ με. Σήκω πάνω θα σε δω κομμιά και θα τρίξω τα πατώματα. Δεν θέλω να μονομαχήσω, δεν θέλω να μονομαχήσω μαζί σου. Σ' αγαπάω. Τι μου κάνεις. Είσαι Στερνή φορά βλέπω το φως. Τη λάμψη τούτη αφήνω. Σβήνω για πάντα, σβήνω. Μανούκλα. Καπτάω στις δυο γενιές και σε όλες τις φαμίλιες τους. Βάλτιε, είσαι καλά. Βάλτιε. Θα σε σκοτώσω. Θα σε σκοτώσω. Είμαι γκέι. Νομίζω θα πεθάνω σε λίγο. Βάλτιε, η κατάρα σου έπιασε ήδη. Έχω σκοτώσει τον Ρομπέρτο και θα με εξορίσουν από την Καμαριώτισσα. Δεν θα μπορέσω ποτέ να επιστρέψω να δω την αγαπημένη μου την Τζουλιέτα. Τζουλιέτα, όχι Τζουλιέτα. Όλα καλά. Νομίζω το κάνανε επίτηδες τελικά. Σαμποτάζ. Θα κάτσε εδώ. Ανέβα. Κάτσε, μην ανέβεις, κάτσε. Είναι το μπαλκόνι. Να η αγαπημένη μου. Λάμπει σαν τα αστέρι μέσα στο σκότος του κόσμου. Μας πάω πιο ήσυχα να ακούσω λίγο τη σιωπή της. Ρωμαίο, γιατί να είσαι Ρωμαίος. Απαρνήσου αυτό το όνομα. Το τριαντάφυλλο, όπως και να το πεις, το ίδιο όμορφα θα μυρίζει. Απαρνήσου τα θέρμα, τα θερμά λουτρά και το μίνι μάρκετ, τα τόσο βρώμικα σουβλάκια. Η Καμαριώτισσα, το μοναδικό μέρος επάνω στη γη, με το άθλιο λιμάνι του, τον δύστροπο κόσμο του και τα σαπιοκάραβα της ΑΟΣ. Ω Θεέ, μα δεν αντέχω, πρέπει να της μιλήσω. Αγαπημένη μου. Ρωμαίο. Γλυκιά μου, ήρθα να σου πω το σχέδιό μου. Βρήκα έναν τρόπο να ξεγελάσουμε τους γονείς μας και να σε κλέψω και να πάμε να ζήσουμε για πάντα στη παχιά μου. Ρομαντικό, λατρεύω την παχιά μου. Λοιπόν, θα πάω στο πατήρ Τάσο να μου δώσει το μαγικό βότανο από το φεγγάρι που μαζεύει, το οποίο 12 ώρες σε σκοτώνει και τη 13η σε ανασταίνει. Θα πεθάνω δηλαδή. Μόνο για 12 ώρες, γλυκιά μου, για να ζήσουμε για πάντα μαζί. Ένα 12ωρο και υπομονή. Δεν θα με ξεχάσεις. Όχι, δεν θα σε ξεχάσω, θα έρθω να σε βρω. Και θα σε πάρω αγκαλιά, θα πάμε στον παράδεισο, δίπλα στη γριά βάθρα και θα ζήσουμε για πάντα ευτυχισμένοι. Σπιτάκι τους κάνω να σφινείς. Θα
στρίψεις ένα μπάφο. Αλλά πάντα υπάρχει χρόνος για να πάω. Όχι βρε Γιωσάκη μου. Αφού σου λέω με το βατοπέτα σκατώσαμε τελείως. Δεν ξέρω, θα πουλήσουμε από το όρος τώρα. Φτιάξουμε μεζονέτες, θα φτιάξουμε πράγματα, μην ανησυχείς. Αφού σου λέω σίγουρα πράγματα. Πίσνα, μεγάλη πίσνα. Πρέπει να πάω στο παρτί Τάσο γρήγορα. Μα προσεύχεται ο Άγιος. Μα είναι δυνατόν. Δεν πουλάω, δεν πουλάω. Είναι ανάγκη όμως. Πατήρ Τάσο, Φεύγουν. πατήρ Τάσο, μόνο σε σένα μπορώ να βρω βοήθεια. Την ευλογία σου, Πάτερ. Θέλω μια μεγάλη βοήθεια, γι' αυτό ήρθα έτσι μαζί σου. Μεγάλη βοήθεια από μένα, όχι. Από το Θεό όμως, θα πάρεις. Από το Θεό, εσύ είσαι ο Θεός μου, μόνο εσύ είσαι το μαγικό βότανο που φυτρώνει στο φεγγάρι. Αυτό είναι αλήθεια. Θέλω να το χρησιμοποιήσω. Είναι για άγιο σκοπό αυτή τη φορά. Περίμενε να κάνω μια λιτανία. Έλα ρε Νοντά. Εκείνο το ματζούνι το έχεις ακόμα. Μιλάει Το πόσο. Καλά. Έκνον μου. Εντάξει όλα, πατήρ Τάσο. Εδώ έχω. Ω, Το μαγικό ματζούνι. Magic. 1,5 λίτρο. πόσο? Με τη βοήθεια του Θεού μόνο και 40 ευρώ. 40 ευρώ, πατήρ, να το κάνουμε 25. 25 με σκοτώνεις. Τι θα πει παπαλά πρέπει. Θα πες παντόβλα μετά. 2 των 15. Άτοκε. 2 των 15 και δικό σου. Ευχαριστώ, πατήρ Τάσο. Είσαι ο σωτήρας μου. Μα πρέπει να πάτε το πεις στην αγαπημένη μου. Εγώ θα φύγω και θα πάω στη γριά Βάθρα να την περιμένω εκεί πέρα. Γιατί είμαι εξόριστος και δεν μπορώ να επιστρέψω πίσω. Δώστε και από αυτή να πιει λίγο. Μόνο πέστε στην ακριβή ποσότητα. Και στείλε έναν αγγελιοφόρο να έρθει να με φωνάξει. Μην ανησυχείς τα Θα περιμένω. Όλα, Ευχαριστώ, Άγιε. ζήσου σε μένα. Ευχαριστώ, Άγιε. Αυτό το πήρε, πώς Ο αγγελιοφόρος, πηδώντας μια λακκούβα, μέσα πέφτει. Χτυπάει το πόδι του. Έτσι, ο Ρωμαίο δεν πρόκειται ποτέ να μάθει τα νέα. Κακό της μοίρας του.